Καλημέρα μου και χρόνια πολλά σε όλη την ομάδα. Σήμερα ας μιλήσουμε λίγο για τις προμήθειες και για το ποιο λόγο πρέπει να κάνουμε προμήθειες. Αν ρωτήσουμε οποιονδήποτε τον για ποιο λόγο πρέπει να κάνουμε προμήθειες, άλλος θα πει για την περίπτωση πολέμου, μιας εξεγέρσεως, στάση πληρωμών κτλ. Δεν ξέρω πώς να σας το θέσω. Παλαιότερα, για παράδειγμα, είχα κάνει ένα σεμινάριο σε μια εκκλησία. Σε ένα από τα σεμινάρια που είχα κάνει, μου λέει μια κοπέλα για ποιο λόγο πρέπει να φτιάξω μαρμελάδα εφόσον τις βρίσκω έτοιμες στο σούπερ μάρκετ. Τέλος πάντων, και σε ένα άλλο σχολείο τελευταία στιγμή ακυρώσανε το σεμινάριο που θα έκανα στα παιδιά, σε δημοτικό, διότι καλέσανε ψυχολόγο. Θεωρήσανε προτιμότερο να καλέσουν ψυχολόγο. Λοιπόν, στο διατάφτα, για ποιο λόγο πρέπει να κάνουμε προμήθειες τροφίμων και όχι μόνο τροφίμων? Να σας θέσω το δικό μου παράδειγμα. Εγώ βγήκα στη σύνταξη τον Ιούλιο και μέχρι τον Δεκέμβριο έπαιρνα μόνο προκαταβολές συντάξεως, 340 ευρώ. Πώς θα ζήσεις με 340 ευρώ? Μόνο το ενοίκιό μου, ευτυχώς έχω μετακομίσει σε επαρχία τώρα, είναι 175 ευρώ. Με τα έξοδα τραπέζι πάει 180, 179. Αν δεν είχα κάνει προμήθειες, δεν θα είχα ζήσει. Δεν θα μπορούσα να ζήσω την οικογένειά μου. Ευτυχώς, εντάξει, μου δώσει και 150 ευρώ ο Αλέξανδρος και συνέχεια μου λέει να μου δώσει χρήματα. Δεν θέλω όμως να επιβαρύνω κανέναν. Λοιπόν, μπορούμε να βρεθούμε, άλλος λέει δεν γίνεται πόλεμος, άλλος λέει δεν γίνεται εξέγερση. Σε ώρα ανάγκης μπορούμε να βρεθούμε ανά πάσα στιγμή. Όπως βγήκα εγώ στη σύνταξη, άλλος χάνει τη δουλειά του, ξαφνικά θα ζήσει με 400 ευρώ το μήνα, το Ταμείο Ενεργείας. Άλλος χάνει τον πατέρα του όταν είναι μικρός. Πώς θα ζήσει αυτή η οικογένεια? Ευτυχώς εγώ δεν πληρώνω και ρεύμα. Έχω βάλει τα πάνελ εδώ πέρα, έχω πολύ μεγάλες μπαταρίες και είμαι αυθάρκης από ρεύμα. Δεν έχω καν ρολόι της ΔΕΗ. Λοιπόν, πρέπει να έχουμε τρόφιμα τουλάχιστον και διάφορα άλλα πράγματα για μια ώρα ανάγκης. Τι γίνεται τώρα? Πόσα τρόφιμα είναι αρκετά? Ποτέ οι προμήθειές μας δεν είναι αρκετές. Ποτέ. Θα μου πεις θα λήξουνε. Ας λήξουνε. Έχουμε μάθει να τρώμε και λιγμένα. Έχω φάει πάρα πολλές φορές και παλαιότερα, όχι μόνο τώρα που βρέθηκα σε ανάγκη, λιγμένα τρόφιμα. Δεν παθαίνουμε τίποτα απολύτως. Λοιπόν, ο τρόπος να μαζεύουμε προμήθειες. Δεν θα πάμε να δώσουμε 500 ευρώ, 1000 ευρώ κατευθείαν σε μία δόση να πάρουμε προμήθειες τροφίμων. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Στην αρχή παίρνουμε μια μικρή ποσότητα. Ό,τι κρίνει ο καθένας απαραίτητο, μακαρόνια, ζάχαρη, όσπρια. Και μετά, ο ένας τρόπος είναι αυτός. Χαλάμε ένα μακαρόνι, ξοδεύουμε ένα μακαρόνι, αγοράζουμε 2, 3. Και έτσι σιγά σιγά αυξάνεται το απόθεμά μας. Χαλάμε ένα πακέτο ζάχαρη, θα αγοράσουμε 2. Μετά, έχω ξαναπεί, αγοράζουμε μικρές ποσότητες. Δεν συμφέρει. Οικονομικά συμφέρει, αλλά πρακτικά δεν συμφέρει να αγοράζουμε μεγάλες ποσότητες που αγοράζουν οι ταβέρνες. 5 κιλά και 10 κιλά μανιτάρια, ας πούμε, αρακά κτλ. Πρέπει να αγοράζουμε μικρές ποσότητες, μικρές μερίδες. Αν ανοίξουμε μια μεγάλη συσκευασία, θα χαλάσει. Δεν μπορούμε να καταναλώσουμε 10 κιλά αρακά έτοιμο, κονσέρβα. Λοιπόν, ο τρόπος διαχείρισης των προμηθειών έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Μπαίνουν μπροστά τα παλαιότερα και πίσω τα καινούρια στο ράφι. Εγώ έχω βρει άλλη λύση, κάθε ράφι έχει το διαφορετική ημερομηνία λήξεως.
Για σκέψου, ξαφνικά να σε απολύσουνε ή ξαφνικά να γίνει μια στάση πληρωμών. Είχαμε νιώσει κάτι με το Capital Control. Ευτυχώς είχα κάποιες πληροφορίες από το εξωτερικό και από Γερμανία και από Ρωσία και είχα κάνει τις προμήθειές μου. Τότε είχα ξεκινήσει μάλιστα τις μεγάλες προμήθειες να κάνω. Λοιπόν, θέλω να πω ότι από τον Ιούλιο τελείωσε η μπαταρία στο κινητό και αναγκάστηκα και πήρα το τάμπλετ να συνεχίσω το βίντεο. Όπως έλεγα, από τον Ιούλιο που βγήκα στη σύνταξη, θέλω να σας πω ότι πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Μα πάρα πολύ δύσκολα. Τώρα το Δεκέμβριο μου μπήκε η σύνταξη 850 ευρώ, αλλά δεν μου έχουν μπει τα αναδρομικά ακόμα. Τέλος πάντων, θα μπουν και αυτά κάποια στιγμή, αλλά είναι άσχετο με το θέμα μας. Λοιπόν, στο διατάφτα, όλο λέμε οι περισσότεροι να ξεκινήσω προμήθειες αργότερα και αργότερα και αργότερα. Μια λάθος ιδέα που μας έχει μπει στο κεφάλι, ότι όλα αυτά είναι για τους άλλους και δεν είναι για μένα, δεν συμβαίνουν σε μένα. Όλοι μας λέμε δεν θα γίνει πόλεμος, δεν θα γίνει. Αυτό έλεγε και η πεθερά μου, είναι από τη Ρωσία. Δεν φανταζόταν ποτέ ότι θα γίνει πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας. Ζει στην Ελλάδα, δεν ζούσε, τώρα έφυγε, και δεν μπορούσαν να τη στείλουν τη σύνταξή της. Απαγορεύεται, για όσους δεν το γνωρίζετε, οι μεταφορές χρημάτων, οι μεταφορές ταχυδρομείου, δεμάτων κτλ. Ελλάδος-Ρωσίας. Μέχρι και για να πάει τώρα πίσω στη Ρωσία έπρεπε να πάει μέσω Τουρκίας. Απαγορεύεται να πετάνε αεροπλάνα Ελλάδα-Ρωσία. Έχω και άλλα παραδείγματα, αλλά δεν θέλω να θίξω κάποια μέλη σε κάποια οικογενειακά ευτράπελα που είχαν. Λοιπόν, δεν είναι σωστό κάθε φορά που έχουμε ανάγκη να πηγαίνουμε στο φίλο μας να του λέμε δώσ' 100 ευρώ, δώσ' 50 ευρώ, να περάσω το μήνα 200 ευρώ και να παίρνουμε δανεικά. Πρέπει να είμαστε αυτάρκες. Αυτό λέει και η ομάδα μας, ο τίτλος της ομάδας, αυτάρκεια και επιβίωση. Δεν μπορώ να κρατήσω με το ένα χέρι το τάμπλετ και μου κουνάει η εικόνα, συγγνώμη. Ξεκινήστε τις προμήθειες χτες. Για όσους καπνίζουν, ας μην πάρουν τσιγάρα για προμήθειες. Όσοι δεν καπνίζουν, ας πάρουν τσιγάρα, γιατί είναι ανταλλάξιμο προϊόν σε περίπτωση πολέμου. Το τσιγάρο και το αλκοόλ είναι πολύ καλά ανταλλάξιμα προϊόντα. Πάρτε κάποια γκαζάκια για την περίπτωση που δεν θα υπάρχει ρεύμα για να μαγειρέψετε. Εγώ το έχω λύσει, όπως είπαμε, το θέμα, αλλά εκτός από αυτό, μια και ζω και στην επαρχία, αλλά και στην Αθήνα όταν ζούσα, έχω τη ξυλόσομπά μου με φούρνο, μαγειρεύω και έξω. Έχω κουζίνα αερίου, γκαζιού, με μπουκάλα γκαζιού, θερμοσύφωνο, αυτό που είναι από πάνω μου εδώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, το θερμοσύφωνο μου είναι και αυτό με μπουκάλα γκαζιού. Το είχα και στην Αθήνα. Μην ρωτήσετε από πού τα αγοράζω, γιατί ψάξτε στο ίντερνετ. Θερμοσύφωνο αερίου. Ξεκινάμε τις προμήθειές μας, όπως είπα. Παίρνουμε τρόφιμα που βράζουν γρήγορα, φιδέ για παράδειγμα, ράμερ κτλ. Νούντλ. Ο άλλος τρόπος για να κάνουμε προμήθειες είναι να παίρνουμε μεγάλες ποσότητες μαζεμένες. Δεν το συνιστώ αυτό, αλλά για να μην δίνουμε στόχο, δεν παίρνουμε από το ίδιο κατάστημα, όχι από το ίδιο σούπερ μάρκετ συνέχεια. Διαφημίζουμε τα όπλα μας, γιατί ο φόβος φυλάει τα έρημα. Θα κλέψουν δυσκολότερα κάποιον που έχει τα όπλα του από έναν που δεν έχει όπλα. Δεν σας λέω να αρχίσουμε τα μπαμπούμ, εντάξει, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ξαναλέω, κλείνω το βίντεο.
Θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε όλοι μας και περισσότερο αγάπη. Θα τα ξαναπούμε σε επόμενο βίντεο, που δυστυχώς παρόλο που βγήκα σύνταξη ακόμα δεν έχω χρόνο. Και ζητώ συγγνώμη για τη δράση που ακυρώθηκε τελευταία στιγμή που θα πηγαίναμε στο Άγιο Όρος αυτές τις ημέρες. Τα ξαναλέμε, να είστε όλοι καλά.